κύριοι, είμαι ο Άγγελος Κώτιος, καθηγητής Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών και Αναπτυξιακών Σχέσεων του Τμήματος Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πειραιώς, και στη σύντομη παρουσίασή μου θα αναφερθώ στη σχέση που υφίσταται μεταξύ της Ευρωπαϊκής Εσωτερικής Αγοράς και του ευρώ. Όσον αφορά την ενιαία εσωτερική αγορά, μπορούμε να πούμε ότι από όλες τις δυνητικές μορφές οικονομικής ολοκλήρωσης, τα ιδρυτικά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας επέλεξαν την δημιουργία μιας ενιαίας εσωτερικής αγοράς, η οποία θα είναι κοινή για όλα τα κράτη-μέλη, και τις κοινές οικονομικές πολιτικές. Η ενιαία εσωτερική αγορά δεν είναι ασφαλώς αυτός σκοπός, αλλά είναι ένα μέσο προκειμένου να προαχθεί ο οικονομικός ανταγωνισμός, να προαχθεί η εξειδίκευση των κρατών μελών, η αξιοποίηση οικονομιών κλίμακος και να προαχθεί έτσι η οικονομική ανάπτυξη και να διασφαλιστεί η οικονομική ευημερία των κρατών μελών μέσω της διεύρυνσης των μικρών εθνικών αγορών. Προκειμένου όμως να λειτουργήσει και να δημιουργηθεί η εσωτερική αγορά, θα έπρεπε να υπάρξουν κάποιες προϋποθέσεις. Αυτές οι προϋποθέσεις διασφαλίζονται μέσω των 4 ελευθεριών, δηλαδή της ελεύθερης διακίνησης των εργαζομένων, των εμπορευμάτων, των υπηρεσιών και των κεφαλαίων, καθώς και του δικαιώματος της ελεύθερης εγκατάστασης των επιχειρήσεων, ελεύθερων επαγγελματιών, εργαζομένων και προσώπων της Ένωσης στην κοινή αγορά. Συνεπώς, η κοινή αγορά βασίζεται στις 4 ελευθερίες και συγχρόνως, προκειμένου να διασφαλιστεί η εύρυθμη λειτουργία της, προωθήθηκαν μια σειρά από λεγόμενες συνοδευτικές της εσωτερικής αγοράς πολιτικές, όπως είναι για παράδειγμα η πολιτική για την προστασία του ανταγωνισμού, η εναρμόνιση των τεχνικών προδιαγραφών ή η αμοιβαία αναγνώριση, καθώς και η δημιουργία των διευρωπαϊκών δικτύων. Από τη δεκαετία του 60 τέθηκε επιτάπητος το ζήτημα της αναγκαιότητος για τη δημιουργία μιας νομισματικής ένωσης, δηλαδή για την κατάργηση των εθνικών νομισμάτων και την υιοθέτηση ενός κοινού νομίσματος. Ήδη το 70-71 υιοθετήθηκαν καταρχήν οι προτάσεις της Επιτροπής Βέρνερ, πλην όμως οι συνθήκες στη δεκαετία του 70 δεν ήταν κατάλληλες λόγω των διαφόρων διεθνών κρίσεων, προκειμένου να προωθηθεί ο στόχος της νομισματικής ενοποίησης της Ευρώπης και της δημιουργίας του νομισματικού συμπληρώματος της ευρωπαϊκής εσωτερικής αγοράς. Οι συνθήκες ορίμασαν τη δεκαετία του 80, ιδίως μετά την ανάληψη της προεδρίας της Επιτροπής από τον Ζακ Ντελόρ, ο οποίος πρόθεσε το πρόγραμμα 1992 για τη δημιουργία μιας πραγματικά ενιαίας κοινής εσωτερικής αγοράς, και συνεχεία μέσω μιας επιτροπής υπό την προεδρία του Προέδρου Ζακ Ντελόρ υιοθετήθηκε το 1989 το σχέδιό του για τη δημιουργία της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης Ευρώπης. Οι προτάσεις της Επιτροπής Ντελόρ ενσωματώθηκαν στην συνθήκη του Μάστριχτ το 1992 και υλοποιήθηκαν σταδιακά σε 3 φάσεις, εκ των οποίων η τρίτη φάση, που σήμανε την εγκαθίδρυση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης, ξεκίνησε την 1η Πρώτου 1999. Έκτοτε το οικοδόμημα της Νομισματικής Ένωσης έχει διευρυνθεί γεωγραφικά. Σήμερα αποτελείται από 20 κράτη-μέλη, αλλά και θεσμικά και λειτουργικά, διότι έχουν ληφθεί αποφάσεις, ειδικά μετά την διεθνή κρίση 1908-19, για την μεταρρύθμιση του συστήματος διακυβέρνησης της Νομισματικής Ένωσης. Η Νομισματική Ένωση της Ευρώπης είναι μια αποκλειστική πολιτική στο πεδίο του νομίσματος για τα 20 κράτη-μέλη. Είναι μια πολιτική η οποία ασκείται από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Κεντρικών Τραπεζών και έχει διασφαλισμένη ανεξαρτησία. Δεν δέχεται δηλαδή εντολές στο πεδίο της νομισματικής πολιτικής από τα κράτη-μέλη, από τους πολιτικούς.
έχει ως στόχο, αποκλειστικό στόχο, τη διασφάλιση της σταθερότητας των τιμών, καθώς και απαγορεύεται να δανείζει άμεσα τα κράτη-μέλη ή τα όργανα και τους θεσμούς της Ένωσης, προκειμένου να αποφευχθεί η εκτύπωση πληθωριστικού χρήματος. Μέχρι σήμερα μπορούμε να πούμε ότι παρά τη δοκιμασία που υπέστη το ευρωσύστημα αρχές της δεκαετίας του 2010 και μέχρι το 2012-2013, μπορούμε να πούμε ότι ανταπεξήλθε στη δοκιμασία αυτή και σήμερα μπορούμε να πούμε ότι η Νομισματική Ένωση Ευρώπης λειτουργεί με τέτοιο τρόπο που υποστηρίζει την οικονομική ενοποιητική διαδικασία, έχει προάγει το εμπόριο μεταξύ των κρατών μελών της Ένωσης και τις αμοιβαίες επενδύσεις, έχει διασφαλίσει τη σταθερότητα τιμών και έχει εξαλείψει τους συνταγματικούς κινδύνους και αβεβαιότητες οι οποίοι συνδέονται με τα εθνικά νομίσματα. Συνεπώς, μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει πλέον σε υψηλό βαθμό μια αρμονική συμβίωση μεταξύ της εσωτερικής αγοράς και του ευρώ σε επίπεδο της Ένωσης, αλλά και προς τα έξω, διότι το ευρώ ως ένα ισχυρό διεθνές νόμισμα έχει βελτιώσει τη διεθνή ρευστότητα των κρατών μελών και έχει βελτιώσει τις συνθήκες του χρηματοδοτήσεων του εξωτερικού της εμπορίου και των διεθνών της επενδύσεων. Ευχαριστώ πολύ.